Σε αυτούς που στην τελευταία τους ανάσα πουλιά πέταξαν από το στόμα για να αποδημήσουν. Σε αυτούς που ανάποδα βαδίζουν βλέποντας το σκοτάδι και ακούοντας την σιωπή. Που δεν έχουν να σταθούν σε μία προσευχή ή κάποιο κόμπο να σφίξουν τα δόντια. Μονάχα μόλις δουν του Απρίλη τα λιβάδια δάκρυ λάβα στάζει στα σκαμμένα τους μάγουλα. Σε αυτούς αναφέρομαι. Σε αυτούς που το κέρδος δεν τους ωφέλισε ποτέ. Πάμπλουτοι επενδυτές ονείρων που τα βουλιάζουν πριν τα δει κανείς. Που με σκισμένα τα πανιά και για κουπιά έχουν τα γυμνά τους χέρια. Χαμογελούν μπροστά σε όλου του κόσμου τις διαδαχές. Για αυτούς το μόνο μέλημα είναι η μεθυστική πορεία προς τον οχελικό χειμωνιάτικο δειλινό. Πουθενά αλλού δεν αναφέρομαι παρά σε αυτούς τους λιγοστούς εμπνευσμένα ηττημένους. Τους αστρόφωτους νεκρούς και τους ωραία κατεστραμμένους.